είναι ο κβαντικός υπολογιστής. Πολλοί κόσμος λέει κβαντικός υπολογιστής κάνει τα πάντα, σπάει το RSA, θα παραλύσει το ίντερνετ. Δεν είναι ακριβώς έτσι. Ο κβαντικός υπολογιστής δεν είναι υπερυπολογιστής, δεν είναι ο υπολογιστής που θα κάνει τα πάντα, δεν είναι ο υπολογιστής που θα παίξει στα σούπερ γραφικά, δεν είναι ο υπολογιστής που θα δώσει απάντηση στα πάντα. Ο κβαντικός υπολογιστής είναι μια ειδική μορφή υπολογιστή, βασίζεται στην κβαντομηχανική, είναι μια τελείως διαφορετική επιστήμη από αυτό που έχουμε συνηθίσει, από αυτό που έχουμε στους κλασικούς, ας τους λέμε κλασικούς υπολογιστές, στους υπολογιστές που γνωρίζουμε μέχρι τώρα, και έρχεται να λύσει πολύ συγκεκριμένα προβλήματα. Ακριβώς επειδή βασίζεται στους νόμους της κβαντομηχανικής, εκμεταλλεύεται αυτούς για να κάνει διαφορετικά πράγματα που οι κλασικοί υπολογιστές δεν μπορούν να κάνουν. Καλώς ήρθατε στο πρώτο podcast για την κυβερνοασφάλεια στην Ελλάδα. Καλά πήγε κι αυτό. Καλημέρα σας, καλησπέρα σας, από όπου βρίσκεστε και όπου μας ακούτε. Άλλη μια εκπομπή του Καλά πήγε κι αυτό ξεκινάει. Και σήμερα έχω τη χαρά και την τιμή να έχω μαζί μου το Στέλιο τον Καβαλάρη, ο οποίος είναι πτυχιούχος μηχανικός πληροφορικής, κάτοχος του μεταπτυχιακού σε ασφάλεια πληροφοριακών συστημάτων και ηλεκτρονική εγκληματολογία, και κάπου εκεί ξεκίνησε και η γνωριμία που είχαμε μαζί, μιας και τον είχα καθηγητή στο συγκεκριμένο μεταπτυχιακό, και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Καλησπέρα Στέλιο, καλώς ήρθες στην εκπομπή. Γεια σου Λευτέρη, χαίρομαι που είμαι εδώ, ευχαριστώ για την πρόσκληση και πραγματικά όπως είπες που ο ακαδημαϊκός χώρος ήταν η αφορμή να βρεθούμε και να κρατήσουμε αυτή τη φιλία τόσα χρόνια μετά. Υπέροχο ήταν όντως. Όταν έφτασε στο τέλος στεναχωρέθηκα λίγο που τελείωνε και θα ήθελα να υπήρχε ένας χρόνος ακόμα, αλλά πέρα από αυτά θα ήθελα λίγο να μας πεις κάποια πράγματα για το πού βρίσκεσαι αυτή τη στιγμή και τι έχεις κάνει. Αυτή τη στιγμή ο ρόλος μου είναι αυτός του CISO στη Netcompany Intrasoft, ένας ρόλος έτσι δύσκολος, ένας ρόλος με πολλές και μεγάλες ευθύνες, έτσι, με πολύ άγχος, όπως είναι ο ρόλος του CISO, όπως τον ξέρεις, ο ρόλος της ηλεκτρικής καρέκλας. Έχω περάσει από διάφορους ρόλους. Πριν από αυτό ήμουν CISO σε άλλη πολυεθνική. Έχω υπάρξει Technology Manager, Systems και Network Administrator. Κοντεύω 3 δεκαετίες πλέον στο χώρο και κυριολεκτικά θεωρώ ότι έχω εμπλακεί με διάφορες τεχνολογίες. Μπορώ να πω έτσι, και ας ακουστεί λίγο βαρύ, ότι έχω δει σχεδόν τα πάντα. Ταυτόχρονα, όπως ξέρεις, και από αυτό γνωριστήκαμε, κυνηγάω πάντα τον ακαδημαϊκό χώρο, μ' αρέσει, θεωρώ ότι δίνεις κάτι πίσω όταν βρίσκεσαι στον ακαδημαϊκό χώρο και είναι ο τρόπος μου για να μεταφέρω κάτι στους επόμενους, εξού και η εμπλοκή μου ως καθηγητής στον ακαδημαϊκό χώρο. Πολύ σημαντικό αυτό, και μέσα από εκεί, όπως είπα, γνωριστήκαμε και ήταν η απαρχή μιας πολύ ωραίας γνωριμίας και φιλίας, θα ήθελα να πω, και δεν σε έφερα όμως να μιλήσουμε γι' αυτό. Ναι. Αυτός ο λόγος που σε έφερα σήμερα να μιλήσουμε είναι κάτι εντελώς διαφορετικό. Ναι, μεν θέλουμε να μιλήσουμε για κυβερνοασφάλεια γενικότερα, αλλά θέλω να το συνδυάσουμε με κάτι που σε ενδιαφέρει πάρα πολύ και είναι κάτι το οποίο πολλοί άνθρωποι έχουν ακούσει, αλλά λίγοι ουσιαστικά, και συμπεριλαμβανομένου και μου, το καταλαβαίνουμε. Λοιπόν, θέλω να μιλήσουμε για quantum computing. Θέλω να μου πεις τι είναι αυτό και τι δεν είναι. Οκ. Ναι, όντως είναι ένα ξεχωριστό θέμα. Έχω εμπλακεί, είμαι στην αρχή κι εγώ αυτού του πράγματος. Μαθαίνω ακόμη. Είναι ένα πολύ καινούριο αλλά και πολύ παλιό αντικείμενο. Ας τα βάλουμε όμως στη σειρά. Ας πούμε τι είναι ένας κβαντικός υπολογιστής και τι δεν είναι, σε τι διαφέρει, αν θέλουμε να βρούμε από αυτό που ξέρουμε στους κλασικούς υπολογιστές. Τι είναι ο κβαντικός υπολογιστής? Πολλοί κόσμος λέει κβαντικός υπολογιστής κάνει τα πάντα, σπάει το RSA, θα παραλύσει το ίντερνετ. Δεν είναι ακριβώς έτσι. Ο κβαντικός υπολογιστής δεν είναι υπερυπολογιστής, δεν είναι ο υπολογιστής που θα κάνει τα πάντα, δεν είναι ο υπολογιστής που θα παίξει στα σούπερ γραφικά, δεν είναι ο υπολογιστής που θα δώσει απάντηση στα πάντα. Ο κβαντικός υπολογιστής είναι μια ειδική μορφή υπολογιστή, βασίζεται στην κβαντομηχανική, είναι μια
τελείως διαφορετική επιστήμη από αυτό που έχουμε συνηθίσει, από αυτό που έχουμε στους κλασικούς, ας τους λέμε κλασικούς υπολογιστές, τους υπολογιστές που γνωρίζουμε μέχρι τώρα, και έρχεται να λύσει πολύ πολύ συγκεκριμένα προβλήματα. Ακριβώς επειδή βασίζεται στους νόμους της κβαντομηχανικής, εκμεταλλεύεται αυτούς για να κάνει διαφορετικά πράγματα που οι κλασικοί υπολογιστές δεν μπορούν να κάνουν. Θα κρατήσω λοιπόν αυτό που είπες και θα έρθω να σε ρωτήσω πολύ απλά. Σε τι διαφέρει δηλαδή από έναν κλασικό υπολογιστή? Ωραία. Πολύ πολύ καλή ερώτηση. Αυτό που ξέρουμε σαν κλασικό υπολογιστή βασίζεται στην μικροηλεκτρονική. Βασίζεται σε σιλικόνη. Οι κβαντικοί υπολογιστές βασίζονται στην κβαντομηχανική. Άρα, σε έναν κλασικό υπολογιστή, για παράδειγμα, έχουμε καθαρές καταστάσεις, έχουμε bits, 0 και 1. Στους κβαντικούς υπολογιστές έχουμε κάτι που λέγεται qubit. Ένα qubit, στο οποίο στην πραγματικότητα είναι μια κυματομορφή, ένα waveform, μπορεί ταυτόχρονα να έχει την τιμή 0 και 1. Είναι αυτό που θα έχεις ακούσει και θα έχουν ακούσει όλοι ως superposition, ως υπέρθεση. Αυτό είναι ένα από τα φαινόμενα που προσπαθούμε να εκμεταλλευτούμε προκειμένου να δώσουμε απαντήσεις σε πράγματα που μέχρι τώρα δεν μπορούμε. Για παράδειγμα, ένα μικρό κλειδί RSA, ξέρουμε τον τρόπο να παραγοντοποιήσουμε τους πρώτους αριθμούς στο γινόμενό τους και να βρούμε ποιοι είναι οι πρώτοι αριθμοί. Αν αυτό το κλειδί είναι πάρα πολύ μεγάλο και σε αυτό βασίζεται ο κρυπταλγόριθμος αυτός ο ασύμετρος, δεν μπορούμε να το κάνουμε γιατί θα έπαιρνε δεκαετίες, ίσως και 100 χρόνια, ίσως και 4.000 χρόνια. Η διαφορά ενός κβαντικού υπολογιστή είναι ότι αν έχεις την ικανότητα και την τεχνολογία να βάλεις πολλά qubits στη σειρά, αυτά τα qubits μπορούν ταυτόχρονα και όχι σηριακά όπως θα γινόταν σε έναν κλασικό υπολογιστή, να σου πούνε την απάντηση στο 0, ανάμεσα στο 0 και το 1. Άρα, τι θα συμβεί? Σκέψου ότι σε έναν κλασικό υπολογιστή ένα bit θα σου δείξει 0 ή 1. Όταν έχεις 2 bit έχεις 2 bit, όταν έχεις 32 bit έχεις 32 bit. Σε έναν κβαντικό υπολογιστή με ένα qubit έχεις 2 απαντήσεις, με 2 έχεις 4, με 4 έχεις 16, με 16 έχεις 65.000 και πάει λέγοντας. Αυξάνεται εκθετικά. Άρα αποκτώντας έναν αριθμό σημαντικό από qubits, έχεις μία ισχύ να κάνεις αυτή την παραγοντοποίηση, και αναφέρομαι κυρίως αυτό, υπάρχουν και άλλοι αλγοριθμοί, θα τα πούμε, λίγοι αλλά υπάρχουν, να κάνεις αυτό που φοβάται όλος ο κόσμος, αυτό που λέμε κρυπτοαποκάλυψη, cryptapocalypse, να σπάσει το RSA, να παραλύσει το ίντερνετ όπως λένε κάποιοι τρομολάγνοι. Και μιας και μιλήσαμε λοιπόν για τον RSA και μιλήσαμε για αλγορίθμους, μιλήσαμε για κάποια πράγματα τα οποία κάποιοι από τους ακροατές μας μπορεί να μην γνωρίζουν. Ας πούμε λίγα περισσότερα πράγματα για το τι είναι το RSA, γιατί λέμε ότι εκεί βασίζεται το ίντερνετ και γιατί θα το σπάσει ένας υπολογιστής κβαντικής φύσεως. Πολύ ωραία. Λοιπόν, ο RSA λοιπόν που παίρνει το όνομά του από τους δημιουργούς του, το Rives, το Samir και τον Adleman, φτιάχτηκε το 1978. Είναι τόσο παλιός. Το ίντερνετ λοιπόν βασίζεται σε ένα κρυπταλγόριθμο ασύμετρο, όπως λέμε τους αλγορίθμους, άρα το κλειδί με το οποίο θα ξεκλειδώσουμε κάτι είναι διαφορετικό από το κλειδί με το οποίο κλειδώσαμε. Θυμίζω, στους συμμετρικούς έχουμε το ίδιο κλειδί, κλειδώνει, ξεκλειδώνει, και το οποίο βασίζεται στον πολλαπλασιασμό δύο πρώτων αριθμών. Αν η πρώτη αριθμή αυτή είναι μικρή, το 3 και το 5, το γινόμενο κάνει 15. Και είναι πολύ εύκολο να σκεφτείς ότι 3 επί 5 δεν κάνει 15, άρα να ποια είναι τα κλειδιά μου, το 3 και το 5. Αν το κλειδί σου είναι 20 αριθμοί, 20 επί 20, ένας πρώτος αριθμός, ψάξε βρες καταρχήν έναν πρώτο αριθμό με 20 ψηφία και τον πολλαπλασιάσεις με έναν άλλο με άλλα 20 ψηφία, αυτό δεν είναι πολύ εύκολο. Ένας κλασικός υπολογιστής θα κάνει κάποιες ώρες, ίσως κάποιες μέρες. Αν αυτό μεγαλώσει αρκετά, και αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε σε κλειδιά που τα μετράμε σε bits και έχουμε 2048 bits ή 4096 bits, διέρεσαι το 2.8 για να το κάνεις bytes, έτσι πολύ χοντρικά, τότε αυτός ο πολλαπλασιασμός χρειάζεται πάρα πολλά χρόνια. Η διαφοροποίηση
του κβαντικού υπολογιστή είναι ότι ακριβώς επειδή μπορεί ταυτόχρονα να κάνει και όχι σηριακά πράξεις, αν έχεις αρκετά qubits ώστε να παρουσιάσεις αυτή την πράξη με κβαντικό τρόπο, και θα πούμε παρακάτω τι σημαίνει κβαντικός τρόπος, τότε αυτό θα ήταν σχεδόν στιγμιαίο να μπορέσεις να βρεις τους παράγοντες αυτού του κλειδιού. Άρα να σπάσεις το κλειδί. Αν σπάσεις το κλειδί μιας κρυπτογραφημένης επικοινωνίας, στην ουσία μπορείς να διαβάσεις αυτήν την επικοινωνία. Δεν είναι πλέον κρυπτογραφημένη. Ακριβώς. Και αν αυτή η επικοινωνία είναι χρηματική συναλλαγή, οποιοσδήποτε θα μπορούσε να κλέψει χρήματα ή να μεταφέρει χρήματα. Ή να παραποιήσει. Ή να παραποιήσει, ακριβώς. Χάνεται η ασφάλεια. Γι' αυτό λοιπόν γίνεται και όλη αυτή η μεγάλη φασαρία για το θα παραλύσει το ίντερνετ, έρχονται οι κβαντικοί υπολογιστές να καταστρέψουν τον πλανήτη και άλλα τέτοια έτσι τρομολάγνα πράγματα που ακούμε. Ωραία, είπαμε λοιπόν ότι υπάρχει ένα πιθανό πρόβλημα στο να καταφέρει να σπάσει τον RSA κάποια στιγμή. Για να γίνει αυτό είπαμε ότι χρειαζόμαστε qubits. Πόσα qubits χρειαζόμαστε, πόσα μπορώ να μαζέψω και πόσο πιθανό είναι να γίνει κάτι τέτοιο. Okay. Μου δίνεις την πάσα για να πω ότι, να διευκρινίσω ότι ο κβαντικός υπολογιστής δεν είναι τελικά ένας υπερυπολογιστής, δεν είναι η απάντηση στον κόσμο και το σύμπαν, δεν απαντάει στα πάντα. Την υπεροχή αυτή του να λύσουμε ένα πρόβλημα όπως το να σπάσουμε τον RSA θα μπορέσουμε να αντιβασίσουμε αν υπάρχει ο κατάλληλος κβαντικός αλγόριθμος. Και κβαντικούς αλγορίθμους αυτή τη στιγμή δεν έχουμε πολλούς. Είναι μετρημένοι στα δάχτυλα του ενός χεριού και ίσως λίγο παραπάνω, είναι 6-7, και οι περισσότεροι από αυτούς βασίζονται σε προηγούμενη δουλειά. Ο αλγόριθμος του Σόρο, ο οποίος είναι αυτός για τον οποίο συζητάμε και αυτός ο οποίος έχει προκαλέσει όλη αυτή την αντίδραση στον κόσμο, βασίζεται σε έναν προηγούμενο αλγόριθμο, σε αυτό του Love-Grover, ο οποίος είναι ένας αλγόριθμος ο οποίος μπορεί να κάνει γρήγορο search, εκθετικό search σε αταξινόμητα δεδομένα. Και αυτός έχει σχέση με έναν άλλο αλγόριθμο, τον Bernstein και Vazirani, και αυτός έχει σχέση με έναν άλλο αλγόριθμο, τον Deutsch και Zosa. Άρα ο χώρος αυτός είναι πολύ περιορισμένος. Οι αλγόριθμοι αυτοί έχουν γραφτεί περίπου 3 δεκαετίες πίσω, στα μέσα της δεκαετίας του 90, και αυτή τη στιγμή το Quantum Race, ο αγώνας για την κβαντική υπεροχή, που θα πούμε τι είναι αυτό, βασίζεται στο γεγονός ότι έχουμε πλέον καλύτερη τεχνολογία στο να προσπαθήσουμε να υλοποιήσουμε αυτούς τους αλγορίθμους στην πράξη. Πόσα qubits? Υπάρχουν διάφορες θεωρίες γι' αυτό. Η Google βγήκε το 2019 και είπε ότι έχω έναν κβαντικό υπολογιστή με 53 qubits και αυτό μου φτάνει για να λύσω ένα πρόβλημα που ένας κλασικός υπολογιστής θα έκανε μερικές χιλιάδες χρόνια. Αυτό λέγεται κβαντική υπεροχή ή quantum supremacy. Αποδείχτηκε από τους ειδικούς όταν είδαν τη μελέτη της Google ότι ο υπολογιστής αυτός τελικά δεν είχε επιτύχει να λύσει αυτό το άλυτο πρόβλημα, όποιο και αν ήταν αυτό, γιατί με κατάλληλες τροποποιήσεις ένας κλασικός υπερυπολογιστής, ο καλύτερος υπερυπολογιστής της εποχής του 2019, τον οποίο κατήχε η IBM τότε, έκανε 2,5 μέρες. Άρα δεν υπάρχει καμία υπεροχή, ήταν εφικτός ο χρόνος. Πριν από περίπου ένα μήνα βγήκε ένας άλλος πρωτοπόρος στους κβαντικούς υπολογιστές, η εταιρεία Honeywell, η οποία χρησιμοποιεί διαφορετική τεχνολογία, και είπε ότι ο δικός της κβαντικός υπολογιστής, ο οποίος έχει 54 qubits, έχει καταφέρει κβαντική υπεροχή, και δεν ξέρουμε αν ισχύει ή δεν ισχύει αυτό, γιατί ακόμη δεν έχει γίνει το peer review, δεν έχουν απαντήσει αυτοί που πρέπει να απαντήσουν, η HPE που έχει τον καλύτερο
υπερυπολογιστή αυτή τη στιγμή, τον HP Cray EX235. Δεν έχει απαντήσει η IBM που είναι πρωτοπόρος στην κούρσα των κβαντικών υπολογιστών. Δεν έχει απαντήσει η Google, η Microsoft, κανένας από τους μεγάλους παίχτες. Από την άλλη, qubits έχουμε πολλά. Η IBM ήδη έχει υπολογιστές κβαντικούς με 127 qubits, με 433 qubits εμφάνισε κάποια στιγμή και μετά τον απέσυρε. Έχει ένα roadmap για επόμενο υπολογιστή με 1131 qubits, πράγμα που σημαίνει ότι βλέπουμε ότι υπάρχει μια πρόοδος και μάλιστα πρόοδος συνεχής, η οποία μας πηγαίνει όλο και πιο κοντά στο να αποκτήσουμε τον ικανό αριθμό qubits. Λέγεται ότι είναι 4-5 χιλιάδες ή και 10.000 λένε κάποιοι, για να σπάσουμε το σημερινό RSA 2048 που χρησιμοποιούμε στο ίντερνετ. Άρα λοιπόν φτάνουμε σήμερα αύριο στο να σπάσουμε τον αλγόριθμο, κινδυνεύουμε άμεσα, τι γίνεται? Λευτέρη, η γνώμη μου είναι πως όχι. Απέχουμε ακόμη, μάλιστα υπάρχει ένα ανέκδοτο στο χώρο ότι απέχουμε κάθε φορά 5 με 10 χρόνια και την επόμενη χρονιά ξαναπέχουμε 5 με 10 χρόνια και συνεχώς απέχουμε 5 με 10 χρόνια. Κάποιες δεκαετίες αυτό. Όχι, είναι περίπου μια δεκαετία, γιατί η τελευταία δεκαετία η αλήθεια είναι ότι υπάρχει μια άνθηση στο χώρο. Έχουμε βρει τις τεχνολογίες οι οποίες μπορούν να μας κάνουν να πλησιάσουμε. Τι συμβαίνει? Οι κβαντικοί υπολογιστές είναι ένα πολύ ευαίσθητο πράγμα. Έχουμε αρκετές τεχνολογίες. Μία είναι αυτή των υπεραγωγών, οι λεγόμενοι superconductors. Άλλη μια τεχνολογία έτσι από τις επικρατούσες είναι αυτή των φωτονίων, photonics, κβαντικοί υπολογιστές με φωτόνια, και αυτή των trapped ions, των ιόντων. Υπάρχουν και άλλες τεχνολογίες, απλά αναφέρω αυτές τις τρεις γιατί κάθε μία από αυτές κρύβει ένα ενδιαφέρον. Η επικρατούσα τάση αυτή τη στιγμή είναι η υπεραγωγή, οι οποίοι όμως υπεραγωγοί δουλεύουν σε θερμοκρασίες κοντά στο απόλυτο μηδέν, σε μερικά μιλικέλβιν. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να κρατήσεις αυτές τις θερμοκρασίες και είναι πάρα πολύ δύσκολο επίσης να κρατήσεις σταθερές αυτές τις θερμοκρασίες. Έστω και 1/10 μπορεί να επηρεάσει το αποτέλεσμα, γιατί είναι πραγματικά τα σωματίδια αυτά είναι τόσο ευαίσθητα. Επηρεάζονται οι φωτονικοί υπολογιστές, επίσης έχουν κομμάτια τα οποία θέλουν κρυογονικές συνθήκες, ενώ τα παγιδευμένα ιόντα, τα trapped ions, πάσχουν από ηλεκτρομαγνητικές παρεμβολές. Μην ξεχνάμε ότι αυτό που είπαμε ότι κάνουν οι κβαντικοί υπολογιστές είναι ότι εμφανίζουν τα πάντα στη μορφή κυματομορφής, σε waveforms. Αυτό τους δίνει και τη μοναδικότητά τους και τελικά δεν είναι μόνο αν θα σπάσουμε τον RSA. Υπάρχουν και άλλες εφαρμογές στο χώρο μας, στο χώρο της ασφάλειας των πληροφοριακών συστημάτων, που δίνουν μοναδικές ιδιότητες. Οι κβαντικοί υπολογιστές δίνουν μοναδικές δυνατότητες. Για παράδειγμα, υπάρχουν τα quantum key distributors, κβαντικά κλειδιά τα οποία εξαιτίας της φύσης τους είναι κάθε φορά μοναδικά και δεν μπορούν να αναπαραχθούν δεύτερη φορά. Αυτή τη στιγμή λοιπόν υπάρχουν συσκευές quantum key distribution, οι οποίες χρησιμοποιούνται για να φτιάξουν μοναδικά κλειδιά τα οποία δεν αντιγράφονται. Μία από τις αρχές της κβαντομηχανικής λέει ότι δεν μπορούμε να παράξουμε δεύτερη φορά την απολύτως όμοια κβαντική κατάσταση. Αυτό στην κβαντομηχανική λέγεται θεώρημα μη κλωνοποίησης, non-cloning theorem, που σημαίνει δύο πράγματα. Σημαίνει το δεύτερο μάλλον πρόβλημα που έχουμε αυτή τη στιγμή στις τεχνολογίες των κβαντικών υπολογιστών. Όταν δεν μπορείς να αναπαράξεις κάτι δεύτερη φορά, σημαίνει ότι δεν μπορείς να αντιγράψεις κάτι. Στην πραγματικότητα αυτό που συμβαίνει είναι ότι έχεις μία κυματομορφή, μία κβαντική κατάσταση, η οποία είτε αν κάνεις οτιδήποτε, αν προσπαθήσεις να τη μετρήσεις, αυτή
αλλάζει η κατάσταση, ή αν την αφήσεις στην κατάσταση που είναι, μετά από μερικά μικροσεκόντς ή μιλισεκόντς ανάλογα την τεχνολογία, θα αλλάξει μόνη της. Είναι αυτό που εκμεταλλευόμαστε στην πραγματικότητα στους quantum υπολογιστές, είναι κάποια φαινόμενα όπως αυτό της υπέρθεσης, το superposition, το οποίο όπως είπαμε κρατάει μικροδευτερόλεπτα ή μιλισεκόντς ή χιλιοστά του δευτερολέπτου, και δεν μπορούμε αυτό ούτε να το αντιγράψουμε, ούτε να το κλωνοποιήσουμε, μπορούμε μόνο να αποθηκεύσουμε το αποτέλεσμα και μετά να το χάσουμε. Καταλαβαίνεις λοιπόν ότι όλα αυτά είναι δύσκολα στο να τα έχεις every day. Δεν είναι ευρείας κατανάλωσης οι κβαντικοί υπολογιστές, και μέχρι να αποκτήσουμε την τεχνολογία να μπορούμε να το διαχειριζόμαστε καλύτερα, είναι σαν να είμαστε στην εποχή του 1940-1950 στους κλασικούς υπολογιστές. Έχουμε ακόμα λιχνίες, έχουμε ακόμη μια τεχνολογία η οποία ξέρουμε που θέλουμε να πάμε, αλλά δεν είναι ακόμα τόσο όριμη. Θα περάσουν 40-50 χρόνια, αλλά δεν ξέρουμε πόσο θα κρατήσουν αυτά τα 40-50 χρόνια, λέμε 5 με 10, ώσπου να οριμάσει και να μπορούμε να κοντρολάρουμε τους κβαντικούς υπολογιστές, έτσι όπως συμβαίνει αυτή τη στιγμή με τους κλασικούς. Αφού δεν είμαστε έτοιμοι ακόμα και βλέπουμε ότι υπάρχει δρόμος να διανύσουμε, γιατί έχει δημιουργηθεί όλος αυτός ο θόρυβος και γιατί οι εταιρείες δαπανούν τόσα πολλά χρήματα? Μιλάμε για εκατομμύρια. Θα κάνω ένα αστείο εδώ, θα δανειστώ μία φράση από παλιά ελληνική ταινία. Είναι πολλά τα λεφτά, Άρη. Και θα το πω αυτό γιατί όποιος κερδίσει αυτό που είπαμε πριν ως quantum supremacy, έχει τρομερό πλεονέκτημα. Βρισκόμαστε σε έρευνα, όπως είπαμε, βρισκόμαστε στο 1940 ή 1950 των κλασικών υπολογιστών, και όποιος καταφέρει να αποκτήσει την τεχνολογία θα έχει την υπεροχή. Δαπανούμε πολλά χρήματα, και μάλιστα δεν είναι μόνο τα χρήματα, υπάρχουν και διάφορες τάσεις. Υπάρχει αυτή η τάση που λέει store now, decrypt later. Τι σημαίνει αυτό? Όποιος μεγάλος παίχτης, ας πούμε ένας state hacker, ας πούμε μια κυβέρνηση, αποκτήσει πληροφορίες οι οποίες τώρα είναι κρυπτογραφημένες, ελπίζει ότι στα επόμενα χρόνια αυτές οι πληροφορίες θα είναι επίσης χρήσιμες. Αν λοιπόν στα επόμενα χρόνια αποκτήσει τη δυνατότητα να σπάσει τον RSA, έχει αποθηκευμένη πληροφορία την οποία θα μπορεί να χρησιμοποιήσει. Και όπως είπαμε, οι κβαντικοί υπολογιστές δεν είναι μόνο σπάω τον RSA, είναι και άλλα πράγματα. Είπαμε το Quantum Key Distribution, θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε ραντάρ τρομερής ακρίβειας ή συσκευές οι οποίες μπορούν με τρομακτική ακρίβεια να βρουν τι είναι θαμμένο όχι στα 10 μέτρα αλλά στα 100 μέτρα, ή να εντοπίσουν έναν εχθρικό στόχο ή να εντοπίσουν ένα stealth. Αλλάζουν πάρα πολλές τεχνολογίες με τη χρήση της κβαντομηχανικής. Άρα όποιος καταφέρει να δαμάσει την κβαντομηχανική, όπως έκανε με τα μικροηλεκτρονικά κάποιες δεκαετίες πίσω, όπως έκανε με την πυρηνική ενέργεια κάποιες δεκαετίες πίσω, θα έχει την υπεροχή. Θα είναι η νέα υπερδύναμη λοιπόν. Ναι. Οπότε λοιπόν αυτή τη φορά μου έδωσε εσύ μια πολύ ωραία πάσα, και αφού μας είπες ότι όλοι αυτοί οι state-sponsored hackers, τα γνωστά APTs, κρατάνε όλα αυτά που παίρνουν και ας είναι κρυπτογραφημένα για να τα αποκρυπτογραφήσουν όταν καταφέρουμε λοιπόν να σπάσουμε τον αλγόριθμο, μήπως τελικά όντως κινδυνεύουμε? Μήπως αυτό είναι λίγο πιο κοντά από ό,τι νομίζουμε? Λευτέρη, η πραγματικότητα είναι ότι κινδυνεύουμε όσο δεν παίρνουμε μέτρα, και αυτός είναι ένας άλλος λόγος για τον οποίο δαπανούνται και εκεί πάρα πολλά χρήματα. Ο NIST ήδη έχει βγάλει 4 αλγορίθμους post-quantum cryptography. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει 4 αλγορίθμους οι οποίοι είναι ανθεκτικοί σε αυτό που μπορεί να κάνει καλά ένας κβαντικός υπολογιστής. Βασίζονται σε άλλα μαθηματικά μοντέλα,
και βασίζονται σε μοντέλα όπως της μάθησης με λάθη ή του κοντινότερου διανύσματος, το shortest vector ή το learning with errors, οι οποίοι είναι οι γνωστοί μαθηματικοί αλγόριθμοι λάτης ή αλγόριθμοι πλέγματος, όπως θα τους λέγαμε στα ελληνικά, και οι οποίοι δεν μπορεί εκεί να χρησιμοποιηθεί ο αντίστοιχος κβαντικός αλγόριθμος, γιατί πολύ απλά δεν υπάρχει. Υπάρχουν διάφορες έρευνες εκεί στην Κίνα. Βγήκε προσφάτως ένας ερευνητής καθηγητής από την Κίνα που είπε ότι έχει φτιάξει κβαντική έκδοση επίλυσης τέτοιων αλγορίθμων με κβαντικούς υπολογιστές, το οποίο θα σήμαινε ότι αχρήστευε αμέσως τους αλγορίθμους του NIST. Δεν ήταν αλήθεια. Αποδείχτηκε ότι στο ένα το βήμα υπήρχε ένα σοβαρό πρόβλημα, υπήρχε ένα σοβαρό λάθος στην έρευνά του. Όμως καταλαβαίνεις ότι είναι μια κούρσα το quantum race. Άρα και από τη μία μεριά υπάρχει έρευνα και από την άλλη, και για να φτάσουμε στο quantum supremacy και για να ασφαλίσουμε τα δεδομένα που έχουμε τώρα με post-quantum cryptography. Το post-quantum cryptography, θέλω να σου πω ότι λόγω του ρόλου μου το βλέπω καθημερινά σε όλα τα έργα, σε όλα τα πρακτικά έργα, δηλαδή ευρωπαϊκό έργο ή αμυντικό έργο που να μην έχει μέσα τη λέξη post-quantum cryptography, δεν νομίζω ότι υπάρχει αυτή τη στιγμή. Άρα το αν τελικά είμαστε εκτεθειμένοι εξαρτάται από το πώς κρυπτογραφούμε σήμερα τα δεδομένα μας. Αν λάβουμε ήδη υπόψη ότι είναι υπαρκτός ο κίνδυνος ή ότι θα είναι στα επόμενα 3, 5, 10 χρόνια, αν η πληροφορία την οποία πάμε να προστατέψουμε θα έχει αξία και μετά από 10 χρόνια, ναι, πρέπει να αρχίσουμε σήμερα να βλέπουμε σοβαρά αυτό που λέμε post-quantum cryptography. Και με τόσες επιθέσεις, ίσως και χθες. Ίσως και χθες, όπως το λες. Νομίζω ότι ήδη έκανε αγώνα ο NIST για να βγάλει αυτούς τους αλγορίθμους τον περασμένο Νοέμβριο. Θεωρώ ότι πρέπει να τους χρησιμοποιούμε όλοι χτες. Έχουμε την ασφάλεια που θα έπρεπε και προς το παρόν νιώθουμε λίγο ασφαλείς. Θέλω όμως να μιλήσουμε για ένα σενάριο επιστημονικής φαντασίας που μου είχες αναλύσει λίγο πριν ξεκινήσουμε και δεν θα ήθελα να παραλείψουμε να μιλήσουμε γι' αυτό. Ναι, με τα χαράς. Υπάρχουν τέτοια σενάρια επιστημονικής φαντασίας στον κόσμο της κβαντομηχανικής και βασίζονται στο φαινόμενο της κβαντομηχανικής που λέγεται entanglement. Τι συμβαίνει όταν δύο σωματίδια βρεθούν σε αυτή την κατάσταση, στην κατάσταση entanglement ή δέσμευσης, όπως θα μπορούσαμε ελεύθερα να μεταφράσουμε, από τη στιγμή που βρεθούν σε αυτή την κατάσταση, τότε από εκείνη τη στιγμή συμπεριφέρονται σαν ένα σωματίδιο. Άρα ακόμα και αν πάρεις το ένα σωματίδιο αφού το έχεις φέρει σε entanglement και το μεταφέρεις 100 χιλιόμετρα μακριά ή από τη γη στη σελήνη, τότε κάνοντας την παραμικρή αλλαγή στο τέρι του και αυτό αυτόματα βρίσκεται στο ίδιο state. Είναι σαν να υπάρχεις εσύ και ο κλόνος σου στη γη και στη σελήνη. Και εδώ είναι το σενάριο επιστημονικής φαντασίας, το λεγόμενο quantum teleportation ή τηλεμεταφορά. Όχι, δεν θα έρθει κανένας από το Star Trek να μας τηλεμεταφέρει. Beam me up, Scotty. Έτσι ακριβώς, γιατί αυτό που ακούγεται σαν σενάριο επιστημονικής φαντασίας μεταφέρει πληροφορία, δεν μεταφέρει την ίδια την ύλη. Πρώτα απ' όλα, για να πετύχουμε τηλεμεταφορά και να πιάσουμε αυτά τα σενάρια επιστημονικής φαντασίας, θα σήμαινε ότι μπορούμε να έχουμε τέτοιο control ώστε έναν πολύπλοκο οργανισμό, έστω και ένα μήλο που λέει, ας πούμε για χάρη του παραδείγματος, μπορούμε να το αναλύσουμε στα μικρότερα σωματίδια, αυτά τα σωματίδια να τα φτιάξουμε σε entanglement με άλλα, να πάρουμε το τέρι, να το μεταφέρουμε στη σελήνη και άρα το μήλο να το μεταφέρουμε βέβαια με κλασικό τρόπο, έτσι, όσο διαρκέσει αυτό το ταξίδι. Που σημαίνει ότι το entanglement δεν θα κρατούσε μερικά μιλισεκόντα, αλλά θα κρατούσε όσο το ταξίδι. Και εμείς θα τα είχαμε έτσι και άρα τα δύο μήλα θα ήταν αυτό και ο κλόνος του. Όμως
δεν μιλάμε για το ίδιο μήλο, μιλάμε για κάτι διαφορετικό. Μιλάμε για την πληροφορία που έχει το μήλο. Και εδώ είναι η διαφορά και η χρησιμότητα που έχει στο δικό μας χώρο, στο χώρο της ασφάλειας. Αλλάζοντας την πληροφορία στο ένα σημείο, αλλάζει και στο άλλο. Και αυτό που ενδιαφέρει εμάς στην πληροφορική και στην ασφάλεια είναι η πληροφορία. Άρα δεν έχουμε τηλεμεταφορά, έχουμε ένα φαινόμενο που μπορούμε να εκμεταλλευτούμε στην πληροφορική και στην ασφάλεια πληροφοριακών συστημάτων. Τέλεια. Αφού αναλύσαμε λοιπόν και αυτό, θα ήθελα να μας πεις πού βρισκόμαστε εμείς στην Ελλάδα σε σχέση με το quantum computing. Με χαράς. Κοίτα να δεις. Έχω ξεκινήσει αυτό το ταξίδι πολύ πρόσφατα, λιγότερο από ένα χρόνο. Και μπορώ να σου πω, το έχω ξεκινήσει μέσα από ένα μεταπτυχιακό πρόγραμμα του Δημοκριτείου Πανεπιστημίου που το κάνει σε συνεργασία με το ΕΚΕΦΕ Δημόκριτος και με την IBM. Εκεί καταρχήν βρήκα μεγάλους επιστήμονες που παρότι είναι έτσι χαμηλών τόνων και δεν ξέρω καν πρέπει να μιλήσω για αυτούς. Πρόκειται για ένα μοναδικό πρόγραμμα και μέσα από αυτό το πρόγραμμα βρήκα πάρα πολλούς επιστήμονες στην Ευρώπη, στη Ζηρίχη, στο Παρίσι, στην Αμερική, Έλληνες οι οποίοι βρίσκονται σε εργαστήρια και κάνουν έρευνα πάνω στην κβαντομηχανική, πάνω στους κβαντικούς υπολογιστές. Υπάρχει επίσης, όπως είπα, ο Δημόκριτος, οι άνθρωποι οι οποίοι στελεχώνουν αυτό το μεταπτυχιακό, κάποιοι από αυτούς είναι ερευνητές στο Δημόκριτο και κάνουν τρομερή δουλειά. Πραγματικά είναι καταπληκτικό το πόσο μπροστά είμαστε στον ελληνικό χώρο. Θεωρώ ότι η Ελλάδα έχει πάρα πολλούς επιστήμονες για την κβαντική υπολογιστική, για το quantum computing. Μας θεωρώ ότι έχουμε πρωτοπορία, πολλές από τις ευρωπαϊκές προσπάθειες, πίσω από πολλές ευρωπαϊκές προσπάθειες κρύβονται Έλληνες επιστήμονες. Πίσω από μεγάλους οργανισμούς όπως η IBM σε κάποια εργαστήρια υπάρχουν Έλληνες επιστήμονες και αυτό που έχουμε να συναγωνιστούμε είναι την τεράστια Ασία. Αλλά ναι, θεωρώ ότι με μια κουβέντα ότι είμαστε σε μια πολύ καλή θέση και είχα την χαρά και την τιμή να γνωρίσω πολύ μεγάλους επιστήμονες. Χαίρομαι πολύ γι' αυτό και θα προσπαθήσω να βάλουμε και κάποια link που θα μας δώσεις από κάτω για όσους ενδιαφέρονται για το συγκεκριμένο πρόγραμμα και να μάθουν περισσότερα για το πού βρισκόμαστε εμείς στην Ελλάδα στο κομμάτι του quantum computing. Και εννοείται πως έφτασε αυτή η ώρα που εγώ σίγουρα περίμενα, ελπίζω και εσείς, που θα ήθελα να μας πεις τι έχεις φέρει στην εκπομπή και έχει να κάνει με εσένα και την κυβερνοασφάλεια. Πολύ ωραία. Λοιπόν, έχω φέρει αυτή τη φιγούρα. Αυτή η φιγούρα είναι ο Hellboy. Νομίζω ότι όλοι γνωρίζουμε ποιος είναι ο Hellboy. Και έχει μια ιστορία πίσω του. Είναι δώρο από έναν πολύ καλό πρώην συνάδελφο και τώρα CEO σε μεγάλη αλυσίδα retail. Όταν έφυγε από την εταιρεία στην οποία συνεργάστηκα μαζί του, στους κοντινούς του ανθρώπους ή στους ανθρώπους που θεωρούσε ότι αντιπροσωπεύουν κάτι, έδωσε από μια τέτοια φιγούρα. Ήρθε λοιπόν σε μένα ο Δημήτρης και μου έδωσε το Hellboy. Του λέω, Δημήτρη, τι είναι αυτό, γιατί το Hellboy σε μένα? Γιατί μου λέει, εσάς τους ανθρώπους της ασφάλειας σας βλέπω ακριβώς έτσι, όπως είναι ο Hellboy. Θα μπορούσατε να κάνετε την καταστροφή και έχετε επιλέξει να κάνετε αυτό που κάνετε. Να αρνηθείτε τη φύση σας, γιατί για να είστε καλοί σε αυτό που κάνετε, θα πρέπει να μάθετε τον εχθρό σας και θα πρέπει να γνωρίζετε τα χειρότερα σενάρια. Άρα το γεγονός ότι βρισκόσαστε αντιμέτωποι με τα χειρότερα σενάρια και τα βρίσκετε και από αυτό προσπαθείτε να κάνετε κάτι καλό, μόνο το Hellboy θα μπορούσε να δώσει, μου λέει, σε εσένα, Στέλιο.
Έτσι ακριβώς, και νομίζω ότι θα μπορούσαμε να το δώσουμε σχεδόν σε οποιονδήποτε επαγγελματία έχει απαρνηθεί τη φύση, τη μαύρη φύση, την black hat φύση, και έχει κρατήσει τη λευκή με ό,τι αυτό συνεπάγεται, γιατί σίγουρα έχει περάσει από εκεί. Ναι, έτσι είναι. Νομίζω ότι ήταν πολύ εύστοχο και ευχαριστώ τον Δημήτρη γι' αυτό. Το έχω κρατήσει από τότε, το έχω ακόμα και σήμερα εκεί που είμαι στη Netcompany Intrasoft, είναι πάνω στο γραφείο μου. Αυτό να μας θυμίζει πάντα από που ξεκινήσαμε, παρότι βρισκόμαστε κάποια χρόνια μετά, 3 δεκαετίες κοντά, αλλά συνεχίζουμε και θα συνεχίσουμε για πολύ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Στέλιο, για αυτή την κουβέντα. Πέρασα πάρα πολύ ωραία. Και εγώ, Λευτέρη. Και ελπίζω να τη βρήκατε κι εσείς ιδιαίτερα ευχάριστη και να μάθετε αρκετά πράγματα, όπως έμαθα και εγώ, για την κβαντική μηχανική και το quantum computing. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ, γεια.